Ψηλή αναπνοή. Χαμηλή αναπνοή. Ενεργοποιημένη αναπνοή. Τι σημαίνει πιέζω τον αέρα? Ελάτε να γνωρίσουμε μαζί τις νόθες χορδές και το ρόλο τους στη δημιουργία πίεσης στην αναπνοή. Οι τραγουδιστές ρωτούν, οι επιστήμονες απαντούν. Γεια σας, είμαι η Ειρήνη Τσιρακίδου, λυρική τραγουδίστρια και καθηγήτρια φωνητικής. Σήμερα η FonoQuest φιλοξενεί την Ελπίδα Κουτζουμπάκη, διακεκριμένη φωνοθεραπεύτρια και ψυχοθεραπεύτρια, η οποία θα μας μιλήσει για τα θέματα της αναπνοής, των νόθων χορδών και θα μας λύσει το μυστήριο. Θα προσπαθήσουμε. Ελπίδα, εξήγησέ μας λίγο πώς λειτουργεί ο αναπνευστικός μηχανισμός. Θα προσπαθήσω να το πω περιεκτικά. Έχουμε να συζητήσουμε μια ολόκληρη συζήτηση για το τι κάνουν οι πνεύμονες και μετά έχουμε να συζητήσουμε για το τι κάνει αυτό το σύστημα εδώ πέρα στο επίπεδο του λάριγκα. Ας μην μπούμε στις λεπτομέρειες του πνεύμονα και τι κάνει, που ουσιαστικά μπαίνει η αναπνοή, γεμίζουν οι πνεύμονες, μετά από μόνο του το σύστημα αποφασίζει ότι φτάνει, γέμισε τον μπαλόνι, αρχίζει και αδειάζει το σύστημα. Εμάς μας ενδιαφέρει ως προς τη φωνή το τι κάνει αυτός ο μηχανισμός, στο επίπεδο του λάριγκα δηλαδή. Εκεί ουσιαστικά θέλουμε να σκεφτούμε ότι είναι μια βαλβίδα προστασίας ο λάριγκας, όπου ανοίγει προκειμένου να εισπνεύσουμε και μετά κλείνει, οπότε χρειάζεται να προστατεύσουμε τον αεραγωγό μας και τους πνεύμονες. Οπότε προστατεύει ο λάριγκας. Αυτή είναι η πρώτη και κυριότερη λειτουργία του. Δευτερευόντως, παράγει και ήχο. Αλλά είναι δύο διακριτά διαφορετικές λειτουργίες. Οπότε ή αναπνέουμε ή παράγουμε ήχο. Και αυτό είναι το ενδιαφέρον ως προς τη φωνή. Και θα ήθελα να μου εξηγήσει λιγάκι, σε αυτό που λες ότι είναι μια βαλβίδα η οποία προστατεύει την αναπνοή. Εάν έχουμε μια πολύ σφιγμένη βαλβίδα, τι μου προκαλεί και στην αναπνοή, ίσως και στον ήχο, δεν ξέρω. Είναι η πιο σημαντική ερώτηση, γιατί από αυτό το θέμα προκύπτουν και όλα τα πιθανά προβλήματα με το φωνητικό μηχανισμό. Δηλαδή, όταν έχω μία βαλβίδα η οποία ταυτόχρονα προσπαθεί και να προστατεύσει και να παράξει ήχο, εκεί δημιουργείται το θέμα μας. Διότι η βαλβίδα απαρτίζεται, βασικά τα σημεία που μας ενδιαφέρουν εμάς, απαρτίζεται από τις γνήσιες φωνητικές χορδές που γνωρίζουν οι τραγουδιστές και που παράγουν τον ήχο ακριβώς, αλλά ακριβώς από πάνω κάθονται οι νόθες φωνητικές χορδές. Πτυχές είναι πιο σωστό να τις πούμε, γιατί δεν έχουν διακριτή δομή όπως οι φωνητικές χορδές. Οπότε αυτά τα δύο συστήματα μαζί πρέπει να λειτουργούν μαζί για την αναπνοή, να ανοίγουν και να κλείνουν για την εκπνοή ή για το βήχα, αλλά μόνο για τη λειτουργία της φώνησης πρέπει οι νόθες να παραμένουν σε ανοιχτή θέση, προκειμένου οι γνήσιες φωνητικές χορδές να μπορούν να προσαχθούν και να κάνουν τη δόνησή τους. Όταν είναι πιεσμένη η φωνή, και τότε όπως το είπες, χαλάει και η αναπνοή και η φώνηση, πιέζουν οι νόθες πάνω στις γνήσιες και δυσχεραίνουν τη δόνηση ή την εμποδίζουν εντελώς. Να κάνω μια ερώτηση. Μία από αυτές τις διαδικασίες έτσι, που μπορώ να νιώσω την πίεση στις νόθες μου και άρα μια πίεση στην αναπνοή μου, στην εκπνοή μάλλον, είναι όταν σηκώνω βάρη. Ακριβώς αυτό. Είπαμε ότι ο λάριγκας βασικά, ο πρώτος του ρόλος είναι να είναι ένας μηχανισμός προστατευτικός, όπου πρέπει να κλείνει για να προστατεύσει. Να προστατεύσει για να μην μπει κάτι μέσα στον αναπνευστικό μηχανισμό ή να προστατεύσει όταν κάτι πρέπει να εκτοξευθεί. Στο βήχα πρέπει να εκτοξευθεί, στον εμετό. Αλλά έχουμε και άλλες λειτουργίες που πρέπει να προστατεύσουμε. Ας πούμε, για να γεννήσω. Για να γεννήσω πρέπει να μπορώ να σπρώξω. Ή ο δυσκύλιος να μπορεί να αφοδεύσει. Ο εμετός. Όλες αυτές οι ενέργειες χρειάζονται δύναμη και αυτή η δύναμη προκύπτει κρατώντας την αναπνοή. Ωραία. Δύναμη βάζω και όταν σηκώνω κάτι λοιπόν. Άρα ο ίδιος μηχανισμός λειτουργεί προστατευτικά, αλλά λειτουργεί και για να βάζω δύναμη. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Εκτός από όταν θέλω να βάλω δύναμη στη φωνή. Είναι η μόνη περίπτωση που δεν θέλω να βάλω δύναμη με αυτόν τον τρόπο, γιατί έχω πιο ωφέλιμους τρόπους να βάλω δύναμη στη φωνή.
Άρα είναι μεγάλο πρόβλημα εάν, για παράδειγμα, προσπαθήσω να συνδυάσω την δύναμη, αυτό που καταλαβαίνω εγώ σαν δύναμη, και να το εφαρμόσω με τον τρόπο που σηκώνω βάρη, για παράδειγμα. Εκεί είναι... Είναι η αρχή όλων των προβλημάτων με τη φωνή. Ωραία, στον αυτό. τραγουδιστή και στον ομιλητή. Πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι ακόμα. Πώς ακριβώς ένας τραγουδιστής νιώθει αυτή την πίεση? Δηλαδή, από τη δικιά σου την εμπειρία με τους με ασθενείς, θεραπευόμενούς σου, πώς ακριβώς, ποια είναι τα συμπτώματα, τι λένε ότι νιώθουνε? Τα βασικά συμπτώματα με τα οποία έρχονται είναι ότι δεν μπορώ να φτάσω μία νότα. Πάω να φτάσω τη νότα και νιώθω ότι βάζω κόπο. Οπότε είναι το αισθητήριό τους ως προς την κόπωση. Νιώθουν κούραση για να κάνουν, να παράξουν αυτό το οποίο άλλοτε παρήγαγαν χωρίς κόπο. Άρα κόπος είναι το πρώτο σύμπτωμα. Το δεύτερο είναι πάω να φτάσω τη νότα και μου σπάει. Okay. Όμοιο με αυτό είναι στο πέρασμα. Προσπαθώ να φτάσω το πέρασμα και ακούω το πέρασμά μου να είναι είτε ασταθές, είτε να μην υπάρχει πέρασμα, είτε να μην μπορώ να φτάσω στο πέρασμα με άνεση πάλι. Άρα και εδώ το χαρακτηριστικό είναι ένα αισθητήριο στο σώμα, αλλά βεβαίως και αυτό το οποίο ακούει το αυτί. Οι μεγαλύτερες δυσκολίες προκύπτουν όταν επαφίεται ο τραγουδιστής μόνο σε αυτό το οποίο ακούει. Γιατί πλέον έχει παραχθεί το πρόβλημα προκειμένου να το ακούσεις. Ιδανικά, και αυτό προσπαθεί η φωνοθεραπεία να κάνει, να βοηθήσει τον τραγουδιστή να θυμηθεί, γιατί δεν είναι να το μάθει, να το θυμηθεί, πώς να επαφίεται και στο αισθητήριο του σώματος. Να γνωρίζω πριν το σπάσιμο, πριν τη δυσκολία, να αναγνωρίζω ότι δυσκολεύομαι, ζορίζομαι, να προσαρμόζω την τεχνική μου αναλόγως, προκειμένου να μην φτάσω τελικά στο πρόβλημα το οποίο αν δεν προσάρμοζα την τεχνική μου θα άκουγα το σπάσιμο ή τη δυσκολία ή τη βραχνάδα. Σε αυτό όταν πραγματικά δούμε ότι υπάρχει πρόβλημα, δηλαδή αν διαγνωστεί μία δυσκολία στην παραγωγή του ήχου, η φωνοθεραπεία βοηθά σε αυτό? Βέβαια. Η φωνοθεραπεία έχει αρκετά διαφορετικό ρόλο από την τραγουδιστική φωνητική αγωγή. Το βασικό είναι ότι η τραγουδιστική φωνητική αγωγή ασχολείται με έναν βασικά υγιή μηχανισμό. Σε μένα θα έρθει κάποιος ο οποίος κάπου έχει στραμπουλιχτεί αυτός ο υγιής μηχανισμός. Δηλαδή τα κάνει όλα καλά, αλλά σε κάποια σημεία γλιστράει και δεν τα κάνει καλά. Κατάλαβα. Εκεί η φωνοθεραπεία έρχεται και θυμίζει μέσω των αισθητηρίων του σώματος την ακοή, την αίσθηση, την κιναισθησία, εκπαιδεύει τον τραγουδιστή να έρθει πάλι σε μια κατάσταση ισορροπίας όπως ήταν κάποτε. Και αυτό το κάνει με μια συγκεκριμένη μεθοδολογία και επιστημονικότητα, άρα είναι η επιστημονική προσέγγιση στην καλλιτεχνία της φωνής. Ωραία. Ελπίδα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ χρήσιμα όλα αυτά που μας είπες. Ευχαριστώ και εγώ. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα σχετικά με την ανθρώπινη φωνή και το σώμα, πατήστε subscribe και notification bell, ώστε να σας έρχονται τα καινούργια βίντεό μας. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με την αναπνοή, εκπαιδευτικά σεμινάρια, χρήσιμα tips για τη φωνή, μπορείτε να επισκεφτείτε την σελίδα της κυρίας Κουτσουμπάκη, www.ivoicetherapy.gr.